Λοιπόν, επιστρέψαμε, λέγαμε για το ότι τα προβλήματα που υπάρχουν τόσο στις σχολές παραγωγικές των ενόπλων δυνάμεων που φεύγουν φοιτητές, ακόμα και από το πρώτο έτος, σπουδαστές και από το πρώτο έτος, αλλά το ίδιο πρόβλημα έχουμε και στις ενόπλες δυνάμεις αυτές καθεαυτές, ιδιαίτερα στο πολεμικό ναυτικό, διαβάζαμε πρόσφατα. Ο κύριος Δημήτρης Ρώτας, πρόεδρος Μανής Ομοσπονδίας Ενώσεων Στρατιωτικών, στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλή σας ημέρα, κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Πού οφείλεται αυτή η αιμορραγία, μας λέτε λίγο, κύριε Πρόεδρε? Κοιτάξτε να δείτε. Κυρίως αυτοί που έχουν αποφοιτήσει και πληρώνουν μετά και πρόστιμο, έτσι δεν είναι? Ναι, όταν φεύγεις στα πρώτα χρόνια, ναι, πληρώνεις και το πρόστιμο εντός αγωγικών της φοιτησης και αυτά που έχει χρησιμοποιήσει το κράτος για να σε σπουδάσει. Ναι, στέγαση, σύντηση κτλ. Διάβασα ότι είναι μέχρι και 50.000 αυτό. Δηλαδή ένας μπορεί να φύγει και να πληρώσει. Ναι, ανάλογα το πόσο έχει σπουδάσει, αν είναι στρατιωτική σχολή ΑΣΥ ή ΑΣΕΗ, πόσα χρόνια, αν έχει κάνει μετεκπαίδευση στο εξωτερικό, μετράνε και αυτά. Το πρόβλημα είναι γενικό και όντως υπάρχει ένα θέμα με τις παραιτήσεις. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί και είναι συσσωρευτικοί. Τα προβλήματα έχουν συσσωρευτεί τα τελευταία χρόνια. Επιζητούν λύσεις. Δυστυχώς οι κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια δεν είχαν ασχοληθεί σοβαρά με το θέμα των ενόπλων δυνάμεων και του προσωπικού. Με αποτέλεσμα όλα αυτά να φανούν τώρα. Ένας σημαντικός λόγος όλων αυτών είναι οικονομικός. Έτσι, το επάγγελμα του στρατιωτικού δεν είναι θελκτικό. Εμείς έχουμε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις. Και η πρώτη βασική πρόταση είναι ότι πρέπει να κατατεθεί επιτέλους ένα νέο ειδικό μισθολόγιο, όπως είχε προαναγγείλει και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της χώρας το 2023, το οποίο θα καλύπτει πραγματικά τις ανάγκες του Έλληνα και της Ελληνίδας στρατιωτικού. Θα σας πω ένα απλό παράδειγμα, ότι ένας απόφοιτος της σχολής Ευελπίδων θα πάρει 900-950 ευρώ, ενώ αντίστοιχα ένας συνάδελφος ο οποίος υπηρετεί στην Βουλγαρία και μπαίνει πρωτοείσαυτος με τον κατώτερο βαθμό του 19 θα πάρει 1.170. Δηλαδή καταλαβαίνετε τη διαφορά και η Βουλγαρία υποτίθεται και τελευταία από τον οικονομικό. Μπράβο, έχουμε δηλαδή χαμηλότερα. Χθες κοιτούσα κατά σύμπτωση ο κατώτερος μισθός στη Βουλγαρία είναι 480 ευρώ περίπου και εμάς είναι 980 γιατί πρέπει να υπολογίσει για 12 μήνες. Δηλαδή είναι διπλάσιος ο κατώτερος. Αλλά η σχολή Ευελπίδων σου λένε παραπάνω από ότι είναι στην Ελλάδα. Είναι πολύ τρομακτικό αυτό. Όχι, προσέξτε, δεν είναι στην Ευελπίδων. Ο Βούλγαρος 19, ο κατώτερος υπαξιωματικός. Δεν είναι Ναι, πρώτο μισθό θα παίρνει 1.170 ευρώ. Καταλαβαίνετε ότι αυτό κάτι δείχνει. Ο αντίστοιχος Εύελπης στην Τουρκία θα παίρνει 1.600 ευρώ. Αντίστοιχο μισθό. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα τεράστιο. Ένα τεράστιο πρόβλημα. Δεν το ξέρουν όταν μπαίνουν μέσα. Δεν το ξέρουν όταν μπαίνουν στις σχολές. Τώρα μιλάω για τις σχολές εγώ βασικά. Γιατί οι άλλοι δεν το ξέρουν, γιατί ξαφνικά το βλέπουν μπροστά τους ενδεχομένως. Αν περάσουν τα χρόνια. Πολλοί δεν το γνωρίζουν. Αλλά πολλοί όμως που το γνωρίζουν και λένε εντάξει, να πάμε να δούμε. Βλέπουν μετά ότι αυτό το πράγμα δεν βγαίνει. Να σας πω ένα άλλο παράδειγμα. Ένας που παίρνει μετάθεση και πάει σε ένα νησί, σε ένα τόπο υψηλού τουριστικού ενδιαφέροντος, παίρνει και έχουν εκτοξευτεί. Όταν τους ζητάνε 500 και 600 ευρώ και παίρνει το μισθό των 900, των 950 ή αν είναι παντρεμένος των 1.000, των 1.100 και του ζητάνε νίκιο 600 ευρώ, πώς θα ζήσει αυτός ο άνθρωπος όταν ο σύζυγός δεν θα δουλεύει? Δεν έχει επίδομα. Όχι, δεν έχει επίδομα. Έχει ξεκινήσει τώρα από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας η κατασκευή στρατιωτικών κατοικιών για την επόμενη τετραετία, πενταετία για περίπου 3.500 κατοικίες, το οποίο είναι ένα πολύ σωστό μέτρο. Δυστυχώς όμως αυτό δεν επαρκεί. Και έχουμε προτείνει ότι θα πρέπει να δοθεί και ένα επίδομα στεγαστικό, ώστε να μπορεί αυτός ο άνθρωπος να βιώσει, να ζήσει αξιοπρεπώς και αυτός και η οικογένειά του. Εμείς έχουμε και σκορπιωμένες ενόπλες δυνάμεις σε πάρα πολλά σημεία στη χώρα. Ναι, ένας λογαγός πώς το παίρνει. Ακριβώς. Δηλαδή, ιδιαίτερα στην Κρήτη, στα νησιά, είναι τεράστια το κόστος ζωής, το οποίο δεν μπορεί να το ανταπεξέλθει ο συνάδελφος. Ένας λογαγός πώς το παίρνει? Να πάρουμε ένα μέσο έτσι. Ένας λογαγός είναι 30 τόσο χρονών. Ο λογαγός είναι γύρω στα 32-31, κάπου εκεί δεν είναι 30. Όχι, λίγο παραπάνω. 35. Ανάλογα από ποια προέλευση θα είναι. Αν πούμε ότι είναι και παντρεμένος και έχει και ένα παιδί, θα παίρνει 1.300-1.400 ευρώ. Δηλαδή οι αντιστοιχίες με την Ευρώπη είναι τεράστιες και το κόστος ζωής στα νησιά και στις υψηλού τουριστικού ενδιαφέροντος περιοχές είναι πάρα πολύ ψηλό. Άρα αυτοί οι άνθρωποι δεν θα μπορούν να ζήσουν και γι' αυτό παραιτούνται και φεύγουν. Είναι ένας πολύ σημαντικός λόγος και το οικιστικό και το μισθολογικό. Μετά είναι η συχνότητα των μεταθέσεων.
ανά 2-3 χρόνια, ιδιαίτερα στο στρατό ξηράς, παίρνουν μεταθέσεις. Αυτό δημιουργεί ένα τεράστιο ζήτημα. Ιδιαίτερα όταν τα παιδιά τους μπαίνουν και σε πανεπιστήμια και σε άλλες σχολές, πρέπει να συντηρήσουν 2-3 σπίτια. Αν δεν μπορούν να συντηρήσουν, δεν θα συντηρήσουν 2-3 σπίτια. Είναι αδύνατον. Και γι' αυτό έχουμε πει ότι μετά τα 30 χρόνια υπηρεσίας θα πρέπει να έχουμε το αμετάθετο, το εντός εισαγωγικών αμετάθετο, να μπορούμε να ζουν στις περιοχές από που έχουν γεννηθεί, που έχουν το σπίτι τους. Που είναι νομίζω και εφικτό, γιατί μετά από 30 χρόνια υπηρεσίας ένας συνάδελφος έχει πάρει περίπου 10 υπηρεσίες, 10 μεταθέσεις. Είναι τεράστιο το πρόβλημα αυτό. Έχουμε καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις για αυτό το ζητούμενο. Υπάρχει πρόβλημα στο αξιόμαχο των ενόπλων δυνάμεων με τις αποχωρήσεις αυτές? Για το αξιόμαχο των ενόπλων δυνάμεων υπάρχει πρόβλημα? Κοιτάξτε να δείτε, όταν θα κληθούν ένοπλες δυνάμεις να κάνουν το καθήκον τους, θα το κάνουν. Το πρόβλημα εμείς έχουμε πει ότι σε βάθος χρόνου με τις αποχωρήσεις, και επειδή το στράτευμα γερνάει εντός εισαγωγικών, αυξάνεται το όριο ηλικίας και πολλοί συνάδελφοι θα αποχωρήσουν λόγω ευδοκίμως τερματίσεως της υπηρεσίας τους. Σίγουρα θα υπάρχει μείωση των ενόπλων δυνάμεων, θα συρρυκνωθούν ο αριθμός των ενόπλων δυνάμεων, γιατί δεν θα υπάρχουν αντικαταστάσεις. Δυστυχώς πληρώνουμε και θα πληρώσουμε το μεγάλο κενό στις μη προσλήψεις τον καιρό των μνημονίων. Μην ξεχνάμε ότι από το 2009 μέχρι το 2021 οι προσλήψεις ενόπλες δυνάμεις ήταν πάρα πολύ λίγες. Και τώρα δεν υπάρχει όμως προσφορά κόσμου. Λέει ότι είναι και αυτό, και τώρα και με τη συσσόρευση, ακριβώς, και με τη συσσόρευση των προβλημάτων, τα οποία έχουν δημιουργηθεί και έχουν γιγαντωθεί, καταλαβαίνετε ότι και η προσέλευση των νέων δεν θα είναι πολύ μεγάλη. Μα έχει μειωθεί. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, νομίζω, ότι θέλει πιο πολύ χρόνο αυτό το πράγμα να ασχοληθούμε και λίγο πιο αναλυτικά. Να το δούμε και κατά όπλο τι γίνεται. Γενικά όλα τα όπλα αντιμετωπίζουν πρόβλημα. Το ναυτικό αντιμετωπίζει ένα μεγαλύτερο πρόβλημα, γιατί υπάρχουν μεγαλύτερες παραιτήσεις και εκεί και ο αριθμός είναι μικρότερος. Αλλά το ζητούμενο είναι ότι θα πρέπει να δοθούν άμεσα λύσεις, και ιδιαίτερα από το Υπουργείο Οικονομικών. Γιατί δεν μπορεί να ζητάμε πράγματα τα οποία πρέπει να λυθούν και να λέει το Υπουργείο Οικονομικών ότι την καραμέλα δεν έχουμε λεφτά, δεν έχουμε κάτι, δεν έχουμε το ένα, δεν έχουμε το άλλο. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Ο κύριος Ρώτας, πρόεδρος Παρίσι Ομοσπονδίας Ενώσεων Στρατιωτικών. Καλημέρα, μια καλημέρα στον Ιγνάτιο, το φίλο μας από τη Μαρμπέγια στη Μάλαγα, μια και πιάσαμε Ισπανία, λέει.